Το ανοίξανε, να τελειώσετε. Τελειώσετε το πιο γρήγορα όσο μπορείτε. Όχι να σκοτωθεί ο κόσμος. Ανάστατη είναι κάτοικη στη Σούδα από τις εργασίες αναβάθμισης του δικτύου του ΟΤΕ. Από το σημείο που βρίσκεται το αστυνομικό τμήμα της Σούδας, κινούμενη μέχρι και τη λεωφόρο Σούδας στο ύψος της Άβρας, συνεργεία του ΟΤΕ ισχωρούν στα υπάρχοντα φρεάτια δρόμων και πεζοδρομίων, σκάβοντας λάκκους και τοποθετώντας καλώδια οπτικών ινών. Τα έργα είναι σχεδόν ένα μήνα σε αυτή την κατάσταση. Το θέμα είναι ότι δεν μπορούμε να βγούμε με τα αυτοκίνητα από εδώ πέρα, από αυτό το στενό. Δεν μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και πάμε στο διπλανό στενό, το οποίο είναι επικίνδυνο γιατί πρέπει να βγεις λίγο παραέξω στον δρόμο για να ελέξεις πρωτού βγεις. Και είναι επικίνδυνο μην προκληθεί κάποιο ατύχημα. Κάτοικοι εκφράζουν τη δυσφορία τους και υπογραμμίζουν την επικινδυνότητα του δρόμου, αφού αποτελεί κομβικό σημείο που οδηγεί στο λιμάνι της Σούδας αλλά και το αεροδρόμιο Χανίων. Ένα ατύχημα μέχρι τώρα? Όχι, μέχρι τώρα δεν έχει γίνει, αλλά άμα συνεχίσει έτσι θα γίνει. Θα έπρεπε να έχουν τελειώσει τώρα εδώ και πολύ καιρό. Έχασε επιταχύνει ο ΟΤΕ τις κινήσεις του να ολοκληρώσει την εργασία του. Επιπρόσθετα, επαγγελματίες και κάτοικοι κάνουν λόγο για διακοπές στο διαδίκτυο. Κάνει διακοπές, τους έχω πάρει τηλέφωνο, μου έχουν πει ότι κάνουμε έργα. Σε επικοινωνία της νέας τηλεόρασης Κρήτης με τους αρμόδιους του ΟΤΕ, έγινε γνωστό ότι το έργο θα ολοκληρωθεί μέχρι την ερχόμενη Πέμπτη. Οι λόγοι για τους οποίους οι εργασίες διακόπηκαν αφορούν μεγάλη βλάβη που προέκυψε στην οδό Τζανακάκη. Η ώρα το πρωί, ώρα αιχμής. Τουριστικά λεωφορεία, ανταλίκες και κάθε λογής όχημα διασχίζουν τη διασταύρωση της λεωφόρου Σούδας με προορισμό την Κάτω Σούδα ή την είσοδο του εμπορικού λιμανιού. Μπορώ να περιμένω και μισή ώρα για να μπω στον δρόμο. Τώρα και 40 χρόνια ακούω για αυτό το κόμβο εδώ. Λοιπόν, φτιάξαμε μια κουτσουλιά, με συγχωρείτε, εδώ στη ραδιοφωνία πίσω. Λοιπόν, να υλοποιηθεί το σχέδιο, να φαρδίνει το σχέδιο, να φτιάξουν τον κόμβο. Πανικός γίνεται κάθε μέρα. Τροχιά δεν ξέρω, γίνεται, δεν πιστεύω, αλλά εντάξει, ένα φανάρι, οπωσδήποτε. Κοινή πεποίθηση των κατοίκων της περιοχής είναι η άμεση παρέμβαση από το Δήμο πριν θρηνήσουμε θύματα.